Τι λέει η ελληνική μυθολογία για την αρχή του κόσμου? Με αφορμή το γεγονός ότι ορισμένοι ξένοι επιστήμονες έστειλαν τη ρομποτική συσκευή Φιλέ να προσεδαφιστεί στην επιφάνεια ενός κομήτη με σκοπό να επιτευχθεί λήψη δειγμάτων από την επιφάνεια και το υπέδαφος του κομήτη, η ανάλυση των οποίων προσδοκάται ότι θα δώσει, μεταξύ των άλλων, πληροφορίες για την προέλευση του ηλιακού μας συστήματος ή για την εμφάνιση του νερού και της ζωής στη γη. Ας δούμε τι λέει η ελληνική μυθολογία για την αρχή του κόσμου. Με κομμένη την ανάσα, η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα παρακολουθούσε και μάλιστα υπό τους ήχους της μουσικής του διεθνούς φήμης Έλληνα συνθέτη Βαγγέλη Παπαθανασίου την προσεδάφιση της ρομποτικής συσκευής Φιλέ του διαστημικού σκάφους Ροζέτα στον κομήτη 67P. Μεγάλη τιμή για τον απανταχού ελληνισμό στην ιστορική αυτή για την Ευρώπη αλλά και για την ανθρωπότητα στιγμή, και αμέσως μετά τους πανηγυρισμούς στην Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία ακούστηκε μια τριλογία συνθέσεως του Βαγγέλη Παπαθανασίου γραμμένη ειδικά για την διαστημική αποστολή Ροζέτα. Τι αναμένει λοιπόν η επιστημονική κοινότητα? Τη λήψη δειγμάτων από την επιφάνεια και το υπέδαφος του κομήτη, ή ανάλυση τη οποίων θεωρούν πως θα δώσει μεταξύ άλλων πληροφορίες για την προέλευση του ηλιακού συστήματος ή και για την εμφάνιση του νερού και της ζωής στη γη? Μήπως ήρθε η ώρα λοιπόν να δούμε τι λέει η ελληνική μυθολογία για την αρχή του κόσμου? Διαβάζουμε από τους πολυάριθμους κοσμογονικούς και μυθολογικούς κύκλους. Τα έργα «Κοσμογονία και Θεογονία» του Ησιώδου σώζονται ακέραια. Ο Ησίωδος ταξινομεί και οργανώνει πλευρές της ανθρώπινης γνώσης για φυσικά ή πολιτισμικά φαινόμενα. Υπό το φως της ιδεολογίας της εποχής του χρησιμοποιεί, αν όχι επινοεί, τους οικογενειακούς θεσμούς, το οικείο σχήμα των γενών και απόψεις της κοινωνικής ιεραρχίας για να αποδώσει δεσμούς, συμπράξεις και διάδοχες μεταξύ των θεοτήτων προκειμένου να ερμηνεύσει την καταγωγή, το παρελθόν και το παρόν του σύμπαντος. Μεθολογικά εργαλεία, τέτοια σχήματα που είναι κατανοητά και αποδεκτά. Οι μυθολογικοί κύκλοι εκτείνουν το όριο της ανθρώπινης εμπειρίας σε γνώση και με αυτόν τον τρόπο αποτελούν οικειοποιήσεις, νομιμοποιήσεις ή και αλλαγής του κόσμου. Στα έργα «Κοσμογονία και Θεογονία» του Ησιώδου, πριν από κάθε τι άλλο υπήρξε το χάος, έπειτα η γαία και ο έρος. Το χάος φέρεται ως αρχή των πραγμάτων, ως το πρώτο πρωταρχικό δημιουργικό στοιχείο. Στη συνέχεια, ζεύγη δυνάμεων που προέρχονται από ένα αρχικό στοιχείο, συνεργαζόμενα και αντιτιθέμενα ερμηνεύουν τον κόσμο. Από τη μία η γη, αιώνιο και ακλόνητο στήριγμα όλων των πραγμάτων, τροφός, κέλυφος και κατοικία των όντων, και από την άλλη ο έρωτας, που νικάει τις φρόνιμες συμβουλές, δαμάζει τις καρδιές των θνητών και των αθανάτων. Δύναμη ισχυρή η οποία είναι ταυτόχρονα αρχή και απεριόριστη εξουσία. Αξίωμα που οδηγεί στα στοιχεία να συνεργάζονται και να ενώνονται. Το χάος είναι για τον Ησίωδο το διάστημα που περιέχει εν σπέρματι όλα όσα θα αποτελούσαν το σύμπαν. Πρώτα απ' όλα το έρευος και η νύχτα. Το έρευος είναι χώρος που εκτείνεται υπόγεια και μακριά γύρω από τη γη. Μακριά όσο και ο ουρανός. Η νύχτα και το έρευος γεννούν με τη σειρά τους τον αιθέρα. Προσωποποίηση του ουράνιου αιθέρα που περιβάλλει τη γη και την ημέρα. Η νύχτα γεννά ακόμα τον ύπνο και το θάνατο, τις μοίρες και την έμεση, την προσωποποίηση της δίκαιης κατανομής και την άμεση αντίδραση στην αδικία, την έρηδα και την απάτη. Παιδιά της έρηδας είναι ο φόνος, ο λιμός
η λύθη, ο πόνος, οι μάχες, η δυσνομία και ο όρκος. Αντίστοιχες προσωποιήσεις των αφηρημένων ενιών. Η ένωση της γης και του ουρανού φανερώνεται πολύ γόνιμη. Παιδιά τους είναι οι κύκλοπες, πλάσματα με ένα μάτι, επιτίδιοι, εριστικοί και δυνατοί, βρόντις, στερόπης και άργης. Οι τιτάνες, ωκεανός, κύος, ιαπετός, κρύος, υπερίων, κρόνος, τιθής, θεία, θέμης, μνημοσύνη, φίβη, ρέα. Οι γίγαντες, οι εκατόχειρες, με ρωμαλαία σώματα και 100 μπράτσα και κεφάλια, Αιγαίων ή Βριάρεος, Κότος και Γίγης. Η γη γεννά ακόμα τα όρη και το βαθύ πέλαγος. Τον πόντο πλαγιάζει με τον πόντο και γεννά τα πλάσματα και τις δυνάμεις της θάλασσας. Την ευρυβία, τη φόρκη, τη κοιτώ, τον θαύμα και τον ηρέα. Οι μορφές από τη γενιά του πόντου, μορφές των ατελείωτων νερών, είναι είτε ευνοϊκές δυνάμεις για τον θαλασσινό ταξιδιώτη, είτε τερατόμορφα καταστροφικά πλάσματα. Ο θαύμας, μαζί με την ηλέκτρα, μία από τις κόρες του Τιτάνα ωκεανού, φέρνουν στον κόσμο τη φτερωτή Ήριδα, την αγγελιοφόρο των θεών, και τις δυνάμεις των καταστροφικών ανέμων και της θύελας. Την Αελό, την θύελα και την Οκυπέτη, τις 3 άρπιες, ο Φόρκης, η Κοιτώ, οι επικίνδυνες δυνάμεις του υγρού στοιχείου, γεννούν τις 3 γοργόνες, τη Σθενό, την Ευριάλη, που το όνομά της σημαίνει πλατιά θάλασσα, και τη Μέδουσα, γυναίκα δαίμονα με φίδια στα μαλλιά. Φέρνουν ακόμα και στον κόσμο γραίες μορφές που γεννιόνται με άσπρα μαλλιά και συμβολίζουν τη διαρκώς ρητιδωμένη από τον αέρα επιφάνεια της θάλασσας. Η Κοιτώ γεννά επιπλέον τον Έχινδα, μισή γυναίκα και μισή φίδι, που με τη σειρά της μίγει με το τυφώνα και γεννά τον Όρθρο. Το σκύλο του Γυριώνη, τον Κέρβερο, το σκύλο του Άδη με τα 5 κεφάλια, τη Λενέα Ύδρα, την οποία έμελε να σκοτώσει ο Ηρακλής, και την Χήμερα, μετά την ένωσή της με το γιο της Όθρο. Η Έχιδνα γεννά τη Σφίγγα, που έμελε να βασανίσει το λαό της Θήβας στο μύθο των Λαβδακηδών, τον Λέοντα της Νεμαίας, αλλά και τον Δράκοντα, που φυλάει τα μήλα στους κήπους της Εσπερίδων. Όταν ο Περσέας έκοψε το κεφάλι της Μέδουσας, από το αίμα της γεννήθηκε ο Χρυσάωρ, φως και αστραπή, και ο Πίγασος, το άλογο του Αιθέρα και της Βροντής. Ο Χρυσάωρ με την ωκεανίδα Καλλιρόη γεννούν το τρικέφαλο Γυριώνη, τον οποίον σκοτώνει ο Ηρακλής. Ο Νηρέας με τη Δωρίδα γεννούν τις γλυκές Νηριίδες. Από τη γενιά του Περίωνα και της Θείας ήρθαν στον κόσμο οι φωτεινές δυνάμεις του ουρανού, ο ήλιος, η σελήνη και η αυγή, που από τη γενιά του Κρύου ήρθαν στον κόσμο ο Αστρέος, ο Πάλαντας του θυελώδους ουρανού και ο σοφός Πέρσης. Οι άνεμοι, Ζέφυρος, Βορέας και ο Νότος γεννήθηκαν από την ένωση του Αστρέου και της Σιού, όπως επίσης ο Αυγερινός και τα άστρα. Όταν ο Πάλαντας έσβηξε με την ωκεανίδα Στίγα, ήρθαν στον κόσμο ο Ζήλος, η Νίκη, το κράτος και η βία. Ο Κύος ενώθηκε με τη Φίβη, μορφή του λιακού φωτός, και γέννησε δυνάμεις αγαθοποιές, όπως τη Λιτό, που σχετίζεται με την καλή νύχτα, και την Αστερία, η οποία γέννησε την Εκάτη. Πολυάριθμη είναι η γενιά του ωκεανού, με όλες σχεδόν τις δυνάμεις του νερού. Ζωοδότηρες και τροφοδότριες, σύμβολα αναγέννησης και ευστροφίας. Ο πρωτότοκος Τιτάνας ενώθηκε με τη Τιθή και γέννησαν 3.000 γιους.
όλα τα ποτάμια του κόσμου και άλλες 3.000 κόρες, τις νύφες των πηγών και των λιμνών, τις νύφες των βουνών, τις ναϊάδες και τις ωκεανίδες. Αυτά, λοιπόν, από πλευράς ελληνικής μυθολογίας. Η επιστήμη, όμως, θα είναι αυτή που θα πει την τελευταία λέξη. Είδομεν.